Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα μερικές πρακτικές συμβουλές τι να κάνουμε αν θέλουμε να αλλάξουμε κάτι στη ζωή. Μόνο σας παρακαλώ, μην τα παίρνετε στα σοβαρά. Είναι πρακτικές συμβουλές με χαμόγελο, θα το πω έτσι. Δεν είναι συμβουλές από κάποιο ψυχολόγο. Δεν είναι συμβουλές από κάποιο επιστήμονα. Είναι πρακτικές συμβουλές που δουλεύουν. Κάπως έτσι. Είναι πρακτικές συμβουλές που δουλεύουν πραγματικά σε όλους. Επειδή είμαστε πολύ διαφορετικοί, πάρα πολύ. Επειδή είμαστε και όλοι, ο καθένας έχει τα δικά του. Ο καθένας έχει τη δικιά του εμπειρία ζωή. Ο καθένας έχει πολύ διαφορετικό τρόπο ζωής, πολύ διαφορετικά θέματα που θέλει να λύσει. Πώς μπορεί να είναι μερικές συμβουλές που ταιριάζουν σε όλους? Άντε, δε, αλλά μπορεί. Πρώτη συμβουλή, μάλλον είναι και βασική. Από τώρα, είδατε το βιντεάκι αυτό. Από τώρα, από αυτή τη στιγμή. Το πρώτο που θα κάνω, εγώ, το άκουσα, θα κάνω αυτό που δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Κάποιος θα έχει μια μεγάλη λίστα, γιατί δεν έχει κάνει και πολλά πράγματα. Κάποιος που έχει μια ζωηρή ζωή, ας το πούμε μια ζωή με μεγάλη εμπειρία, θα ψάξει τι δεν έχει κάνει ακόμα και να το κάνει κάτι για κάποιο σκοπό. Για σκοπό, για να αλλάξει κάτι. Μπρος το πω εκεί, το κατεύθυνση αυτή που θέλω εγώ εκεί. Όχι εκεί, εκεί θέλω. Το άλλο είναι μια συμβουλή πάλι που δουλεύει. Κοιτάξτε, υπάρχουν στιγμές, ο καθένας τα έχει, το βράδυ που πάμε να κοιμηθούμε και το πρωί που πάμε να ξυπνήσουμε, αυτό το στάδιο που είμαστε ούτε κοιμόμαστε ούτε είμαστε ξύπνοι, αυτό το στάδιο που τώρα θα κοιμηθώ ή αχ τώρα θα ξυπνήσω, εγώ τι κάνω? Εγώ αρχίζω και φαντάζομαι αυτό που θέλω. Λέω πάντα, λέω προσευχή. Πάντα μετά και προσευχή θα πω απλά ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εγώ τα λέω στα ρώσικα. Εγώ λέω μια λέξη «благодарю». Αυτό, αν θα το μεταφράσω αυτό, σημαίνει ή αν θα μεταφράσετε στο μεταφραστή θα είναι ευγνωμοσύνη. Αν θα μεταφράσω όπως το καταλαβαίνω εγώ, είναι «χαρίζω κάτι καλό». «Благодарю». Λέω ευχαριστώ στους ανθρώπους που είναι δίπλα μου, στα παιδιά μου, στον άντρα μου που έχει τόσο πολύ κουράγιο. Λέω ευχαριστώ στη γιαγιά μου που ζει. Λέω ευχαριστώ που πάντα έχουμε ένα πιάτο φαγητό να φάνε τα παιδιά. Είναι πολλά τα ευχαριστώ και κάθε μέρα κάτι άλλο θα είναι, αλλά θα είναι πάντα με ανοιχτή καρδιά. Δουλεύει αυτό. Δουλεύει πραγματικά αυτό. Ένα άλλο πολύ πρακτικό, όταν με βλέπετε έτσι και κλαίω, δεν σημαίνει πάντα ότι, τώρα παρένθεση αυτό, στεναχωρημένη είμαι. Όχι, απλά είναι ο χαρακτήρας μου, βγαίνουν εύκολα, τι να πω, βγαίνουν εύκολα. Ένα άλλο πάρα πολύ πρακτικό, να μάθετε να μαγειρεύετε αυτό που δεν μαγειρέψατε ποτέ και να το φάτε. Άλλες γεύσεις, όταν κάθεσαι, στρώνεις το τραπέζι, δοκιμάζεις κάτι που έκανες με αγάπη, με τα χέρια σου, κάτι έξτρα, πολύ διαφορετικό, έρχονται και άλλες γεύσεις και στη ζωή. Το άλλο είναι μια άλλη τώρα ιστορία. Να μαθαίνω καινούρια πράγματα. Είτε θα κάτσω να ανοίξω ένα βιβλίο να διαβάζω, είτε θα κοιτάξω κάποιο έργο, είτε θα ανοίξω το Facebook και θα πω κάποια πράγματα, εκεί διάβασα ένα κείμενο.
ή θα βρω μια πληροφορία που θα με απασχολήσει, θα είναι χόμπι, θα είναι κάτι ψυχολογικό ή θα είναι κάτι που με ακουμπάει τη ψυχή, αλλά κάτι που δεν σκεφτόμουν εγώ ποτέ ότι θα δω αυτό το πράγμα. Ένα έργο. Ένα παιδικό. Ειδικά από τα παλιά τα χρόνια, μερικές φορές αυτό κάνει, ξέρετε, ένα κλικ. Ένα κλικ και λες, ναι, εντάξει. Ήταν αυτό, έγινε αυτό. Είναι μπροστά εκεί που ήθελα. Εγώ να σας πω τι κάνω εγώ. Για πρώτη φορά στη ζωή μου θα κάνω. Αύριο κιόλας. Εγώ, όλα. Πρώτο Θεός. Θα πάω εκδρομή στη Δράμα, αλλά μόνη μου. Αυτό θα κάνω πρώτη φορά στη ζωή μου. Από τότε που παντρεύτηκα, τόσα χρόνια πέρασαν, Παναγιά μου, πάνω από 20, δεν έχω πάει ποτέ εκδρομή μόνη μου. Εγώ να πάω. Είμαι τον άντρα μου, είμαι συγγενής, είμαι τα παιδιά, είμαι μεγάλη παρέα. Θα πάω μόνη μου. Γιατί να σας πω το γιατί. Για να ανοίξω μια σελίδα καινούρια στη ζωή μου. Για να καταλάβω εγώ σαν μαμά, σαν Όλγα, τα παιδιά μου μεγάλωσαν και μπορούν κάποιες ώρες να κάτσουν χωρίς τη βοήθεια της μαμάς. Ένα άλλο πράγμα. Πολλές φορές σκεφτόμαστε τι θα πούνε οι άνθρωποι γύρω-γύρω, τι θα πει ο κόσμος. Αύριο δεν με νοιάζει τι θα πει ο κόσμος, γιατί η Όλγα πήγε μόνη της. Ήθελε και το έκανε. Δεν το κάνω πολλές φορές. Πάντα ζω και σκέφτομαι την οικογένειά μου. Αύριο θα σκεφτώ τον εαυτό μου, δεν ξέρω. Ή απλά θα χαλαρώσω, δεν ξέρω. Θα αποκτήσω καινούριες φίλες, δεν ξέρω. Αλλά ότι θα δω το κόσμο με άλλα μάτια, είναι σίγουρο αυτό. Και άλλη πρακτική συμβουλή που βγαίνει από αυτό που είπα, βλέπω το κόσμο με διαφορετικά μάτια. Πολλές φορές βοηθάει πάρα πολύ. Πολλές φορές βοηθάει και ένα άλλο πράγμα. Αρχίζω να αγαπάω αυτό που έχω και θα έρθουν όλα και θα έρθουν τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Γιατί αν θα ρωτήσεις κάποιος που ζει όχι όπως τα θέλει, δεν αγαπάει το κόσμο γύρω του, δεν αγαπάει το σπίτι του, δεν αγαπάει τη δουλειά του, δεν του αρέσει το αυτοκίνητο, δεν του αρέσει το συντόνι που κοιμάται, δεν του αρέσει η ροχή της που έχει. Όλα, αν ενοχλούν όλα, αν στον άνθρωπο, σε κάποιον, είχε αυτό το πράγμα, αν δεν θα αλλάξει τα μάτια που βλέπει, κατεύθυνση να αλλάξει. Δύσκολα θα έρθουν αλλαγές. Ένα άλλο, πάρα πολλές φορές βοηθάει γυναική. Γυναική στο σπίτι, γυναική στην κουζίνα, γυναική στη δουλάπα, γυναική στο τηλέφωνο. Και όταν λέω γυναική, τι εννοώ. Όχι από ότι θα βγάλουμε τα πάντα, θα σκουπίσουμε, θα καθαρίσουμε, να γυαλίσουμε. Να πετάξουμε και αυτό που δεν χρειάζεται. Κακές αναμνήσεις. Τα ρούχα που μας είναι μικρά ή τα ρούχα που μας έχουν γίνει μεγάλα. Ή σπασμένα ποτήρια και πιάτα. Δεν χρειάζεται. Αξίζουμε. Ένα και καλό να είναι. Ή θα σβήσουμε τις επαφές που έχουμε 10 χρόνια να πάρουμε τηλέφωνο ή αυτοί μας έχουν 15 χρόνια να πάρουν τηλέφωνο. Και αν χρειαστεί θα πάρω αυτό το τηλέφωνο από αλλού. Το σβήνω από τη μνήμη το κινητό. Αυτό είναι, δεν ξέρω κατά πόσο σας θα βοηθήσει αυτό που είπαμε σήμερα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα συμφωνείτε μαζί μου. Σίγουρα ξέρω ότι έχετε κι εσείς τα δικά σας τα σκαλοπατάκια. Τι να κάνω για να αλλάξω τη ζωή. Το μόνο σίγουρο ότι χρειάζεται να ξέρουμε προς τα που πάμε.
Εγώ το δικό μου το εγώ θέλω, πρέπει να το βλέπω, πρέπει να καταλάβω, πρέπει να το ζήσω, πρέπει να το ονειρεύομαι. Πρέπει να ξέρω τα καλά και τα κακά τι θα έρθουνε όταν θα έχω αυτό που θέλω. Και πρέπει να το περιμένω, αυτό το πράγμα με πολύ αγάπη. Αν υπάρχει αγάπη, αλλαγές έρχονται πάρα πολύ γρήγορα. Αν έχει αγάπη, αν έχει θέληση, αν έχει καλή διάθεση, πάντα έρχονται αλλαγές αυτά που ζητάμε. Πάντα. Δεν μπορούμε να πούμε ποια μέρα θα έρθουνε. Αλλά πάντα έρχονται κατάλληλη στιγμή. Πώς γίνεται αυτό, δεν μπορώ να εξηγήσω. Θέλω να είστε καλά. Θέλω να έχετε γύρω-γύρω σας ανθρώπους που σας καταλαβαίνουν. Θέλω να μην έχετε καυγάδες. Θέλω να έχετε φίλους, πραγματικούς φίλους. Θέλω να έχετε δίπλα ένα ώμο που μπορείτε να ακουμπήσετε. Θέλω πάρα πολύ να έχετε χρόνο για τον εαυτό σας. Θέλω πάρα πολύ τα όνειρά σας να βγαίνουν πραγματικότητα. Γιατί δεν πρέπει να σταματήσουμε να ονειρευόμαστε ποτέ. Να σας πω και την ιστορία για το μπλουζάκι αυτό. Μ' αρέσει το γκρι το χρώμα, μ' αρέσει. Μ' αρέσει το χρώμα το ασημένιο, μ' αρέσει. Έψαχνα νήμα για να πλέκω ένα γυλαίκο. Γυλαίκο. Έψαχνα. Ονειρευόμουν ένα παράξενο γυλαίκο. Ονειρευόμουν, ήθελα πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή περνάω και βλέπω στη βιτρίνα έτοιμο πλεκτό. Τέτοιο σοκ που έχω πάθει, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ήταν να ψάξω για νήμα για να το πλέξω. Αλλά όταν είδα αυτό, αυτό που σκεφτόμουν το είδα έτοιμο. Πώς γίνεται αυτό, μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος. Αυτά. Φυλάκια από τη Θεσσαλονίκη και αύριο φυλάκια από τη Δράμα. Δεν ξέρω αν θα ανεβάσω βιντεάκι. Μάλλον ένα πολύ μικρό να σας δείξω που είμαι σίγουρα. Δεν ξέρω αν θα έχω το ίντερνετ, αλλά σίγουρα αύριο θα σας στείλω φυλάκια από το ταξίδι.